Μέχρι τι μέγεθος... Μέχρι τι Λοιπόν, πάμε. Μέχρι τι μέγεθος μπορεί να φτάσει ένα... Θα το πω. Μέχρι τι μέγεθος μπορεί να φτάσει ένας 18 εκατοστά. 18 εκατοστά θεωρώ ότι είναι λίγο. Ένα μέτρο και άνω θα πω. Είναι πιο βατό έτσι. Αλήθεια, έχεις δει? Όχι, όχι. Ποτέ. Εσείς? Αν έχουμε δει. Ο καλός κούτσος είναι ακριβώς. Έχεις φάει λ***ο? Ναι καλέ, κι εγώ έχω φάει. Όλοι έχουμε φάει. Πολύ νόστιμος. Πολύ νόστιμος.